Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Για να συνδέσουμε την κάμερα, συνδέουμε το τροφοδοτικό στην πρίζα. Επειδή έχει αγγλικό βίσμα, χρησιμοποιούμε τον αντάπτορα. Τη μία άκρη του USB στο τροφοδοτικό και την άλλη στην υποδοχή της κάμερας. Την αφήνουμε να κάνει την αρχικοποίησή της και συνεχίζουμε. Για να τοποθετήσουμε microSD κάρτα για καταγραφή στην κάμερα, αρκεί να κάνουμε τα εξής. Σηκώνουμε προς τα πάνω για να φανεί η υποδοχή. Η κάρτα microSD μπαίνει με την εγκοπή αριστερά και τα πινάκια προς τα πάνω. Την πατάμε μέχρι να ακουστεί ο θόρυβος. Στη συνέχεια παίρνουμε το κινητό μας, πηγαίνουμε στο αντίστοιχο store που έχει το κινητό μας, είτε Android είτε iOS, και κατεβάζουμε την εφαρμογή Smart Life. Την κάνουμε εγκατάσταση. Και ανοίγουμε την εφαρμογή. Πατάμε συμφωνώ. Την πρώτη φορά που ανοίγουμε την εφαρμογή πρέπει να δημιουργήσουμε ένα νέο λογαριασμό. Πατάμε δημιουργήστε ένα νέο λογαριασμό. Διαλέγουμε χώρα αν δεν το έχει ήδη Ελλάδα. Βάζουμε ένα email που ισχύει. Τσεκάρουμε εγγραφή ότι συμφωνούμε και πατάμε να λάβουμε έναν κωδικό επιβεβαίωσης στο email μας. Αφού έχουμε δημιουργήσει το λογαριασμό μας, πατάμε σύνδεση με χρήση ενός υπάρχοντα λογαριασμού, διαλέγουμε χώρα, βάζουμε το email μας και τον κωδικό μας, τσεκάρουμε ότι συνενούμε στα προσωπικά δεδομένα και πατάμε σύνδεση. Στη συνέχεια πατάμε Go to App. Πατάμε αποδοχή για να μας έρχονται ειδοποιήσεις μέσω της εφαρμογής. Για να προσθέσουμε κάποια κάμερα στο λογαριασμό μας, πατάμε πάνω δεξιά στο Sync και Add Device. Στη συνέχεια μας ενημερώνει ότι πρέπει να ενεργοποιηθεί το Bluetooth και οι υπηρεσίες τοποθεσίας. Πατάμε Continue. Πατάμε κατά τη χρήση της εφαρμογής να επιτρέπεται στην εφαρμογή να δει την τοποθεσία μας. Πατάμε αποδοχή για να βρίσκει συσκευές στο δίκτυό μας. Στη συνέχεια από την αριστερή στήλη πηγαίνουμε και διαλέγουμε κάμερα και κλείδωμα και σαν συσκευή διαλέγουμε Indoor PTZ Camera Wi-Fi. Πατάμε Next, Next, Next και σε αυτό το σημείο, εφόσον έχουμε βάλει την κάμερα στο ρεύμα και έχουμε βάλει και την καρτούλα microSD, τσεκάρουμε το Got It και πατάμε Next. Έπειτα βάζουμε τον κωδικό του Wi-Fi, το οποίο πρέπει να είναι 2,4 GHz, και πατάμε επόμενο βήμα. Και σε αυτό το σημείο μας βγάζει ένα QR code στην οθόνη, το οποίο πρέπει να το δείξουμε στην κάμερα για να συνδεθεί στο router μας. Scan successfully. Connecting to the network. Μόλις ακούσουμε την προτροπή, Connecting to the server. σημαίνει ότι έχει συνδεθεί στο δίκτυό μας. Πατάμε το Configure successfully. black You may B. use the camera now. Μας λέει ότι έχει προσθεθεί η συσκευή, η κάμερα στην εφαρμογή. Από εδώ από το μολυβάκι μπορούμε να αλλάξουμε το όνομα της κάμερας αν θέλουμε, κάτι πιο συγκεκριμένο.
και όταν τελειώσουμε πατάμε τέλος. Και πλέον είμαστε μέσα στην κάμερα και μπορούμε να την κινήσουμε δεξιά-αριστερά, πάνω-κάτω,